Λοιπόν, το βλέπετε εύκολο το μονοπάτι αυτό, για να ανέβουν τα μεγάλα, Μάλιστα. Κοιτάξτε πόσο εύκολο είναι. Εδώ βγάλαμε οι μάντες. Εδώ είναι Δέσατε η μαντά. Ναι. Το βλέπετε εύκολο, Βλέπετε εύκολο, έτσι. Έλα, όποιος μπορεί να τραβήξει, θα τραβήξει. Εδώ το μικρό. Όποιος μπορεί να σπρώξει, θα σπρώξει. Το μικρό, σε ένα μικρέ. Εσύ να οδηγήσεις. Γιάννη, έλα εσύ να σπρώξεις. Έλα, αποφασίστε τι θα κάνετε. Νικό, αριστερά κάτσε. Να πάω να σπρώξω. Έλα, Από εδώ μεριά. Ανέβα πάμε. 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 Μ' αρέσει που σπρώχνετε, ρε. Περίμενε. Πάμε. Περίμενε, έχει πέτρα εδώ. Πάμε. Έλα. Πάμε. Πρόξτε ρε. Πάμε. Άντε. Πέθανα. Αγαμίσατε. Πάρτε ελαφριά μηχανάκια. Να πάτε να πάρετε τα πολλά. Λοιπόν, το κατέμ το βγάλαμε. Πάμε για το άλλο τώρα. Πού πάμε τώρα. Σβήστε και όπως. Κόλλα, βάλε πρώτη. Έχεις πρώτη μέσα ή Δευτέρα? Τι έχεις Δευτέρα, έχεις Πρώτη έχω. Για κάτω όπως το έκανα ρε Γιάννη. Κάτω όπως το είχα κάνει πριν. Ανέβαινα με... Κάτω έτσι ρε. Να σπρώξεις εσύ. Πάλι καλά, φύγαμε από το δύσκολο. Μπράβο. Τελείωσες. Πάμε. Για μισό. Να σου πιέσω το βίντεο ρε κέρα. Πέθανα. Εγώ ούτε την καλημέρα τους δεν θέλω. Εγώ τα πλάτα έχω τραβήξει. Γελάσαμε ρε. Το καλαμπούρι